Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού μου με τον τίτλο «Ιστορίες και αναλογίες». Η ιστορία είναι μια γνώση πολύπλευρη που αγκαλιάζει κάθε τομέα της επιστήμης, της τέχνης, των γραμμάτων, της φιλοσοφίας, της πολιτικής, της ίδιας ανθρώπινης πραγματικότητας. Ο άνθρωπος που προσπαθεί να προσεγγίσει αυτή τη γνώση κατέχει ένα εργαλείο. Όχι μόνο κατανόησης του παρελθόντος, αλλά κυρίως εννόησης του παρόντος, ίσως και πρόβλεψης του μέλλοντος. Γι' αυτό η ιστορία είναι το απαραίτητο βοήθημα του ανθρώπου για να ερμηνεύσει τον κόσμο εντός του οποίου ζει. Και για να είμαστε ξεκάθαροι. Όλα όσα θα ακούτε στο κανάλι μου αποτελούν τη δική μου προσέγγιση στα γεγονότα της μακροϊστορίας και της μικροϊστορίας. Δεν διεκδικώ την απόλυτη αλήθεια. Είμαι απλά ένας άνθρωπος που του αρέσει να μαθαίνει. Στόχος μου είναι μάλλον να σας ψυχαγωγήσω. Αν θέλετε λοιπόν να βλέπετε περισσότερα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι και γράψτε ένα σχόλιο, ώστε να μπορώ να προγραμματίσω την ενασχόλησή μου με θέματα που σας ενδιαφέρουν. Το θέμα μας σήμερα είναι τα αίτια της Γαλλικής Επανάστασης. Η Γαλλική Επανάσταση δεν είναι ένα απλό ιστορικό γεγονός. Δεν είναι απλώς μια επανάσταση απέναντι σε μια αυταρχική εξουσία, αλλά είναι το επιστέγασμα του πνευματικού κινήματος που ονομάζεται διαφωτισμός. Ο διαφωτισμός, η βιομηχανική, η αμερικάνικη και τέλος η Γαλλική Επανάσταση έθεσαν τα θεμέλια του σύγχρονου κόσμου στον οποίο ζούμε και ο οποίος είναι σαφέστατα διαφοροποιημένος από προγενέστερες εποχές. Η Γαλλική Επανάσταση ήταν ένα γεγονός με μεγάλο κόστος σε ανθρώπινες ζωές. Ένας πολιτικός αγώνας ανάμεσα σε ιδεολογίες, συμφέροντα, τάξεις, ηθικές αξίες που οι συνέπειες της αποτυπώθηκαν στην παγκόσμια ιστορία όχι με έναν τρόπο άμεσο, αλλά με μια μακροχρόνια προοπτική που μεταμόρφωσε τις κοινωνίες μαζί φυσικά με την έλευση της επιστημονικής και τεχνολογικής πρόοδου. Ποια ήταν όμως τα αίτια της Γαλλικής Επανάστασης? Ο 17ος και ο 18ος αιώνας ονομάστηκαν εποχή του ορθού λόγου, καθώς εμφανίστηκε στην Ευρώπη ένα πνευματικό και φιλοσοφικό κίνημα που έθεσε ως επίκεντρο και μέτρο του κόσμου τον ίδιο τον άνθρωπο. Σημαντικοί διαφωτιστές προέρχονται από τη Γαλλία και μέσα από το πνευματικό τους έργο άρχισαν να μπολιάζουν τη γαλλική κοινωνία και ιδίως την ανερχόμενη αστική τάξη με τις ιδέες της ελευθερίας, της ισότητας, της αδελφότητας, της ανεξιθρησκείας αλλά και της συνταγματικής διακυβέρνησης. Η ταξική συνειδητοποίηση των αστών θα είχε καταλυτικό ρόλο στην εξέλιξη των γεγονότων. Το 1789 το γαλλικό κράτος ήταν στα πρόθυρα οικονομικής καταστροφής. Αυτό ήταν αποτέλεσμα πολύ παραγωγικό. Η Γαλλία συμμετείχε στον Αμερικάνικο πόλεμο της Ανεξαρτησίας ή αλλιώς Αμερικάνικη Επανάσταση, συνδράμοντας τις Αμερικάνικες πολιτοφυλακές ενάντια στον Αγγλικό στρατό. Ο πόλεμος κράτησε από το 1775 ως το 1783. Παρότι ο στόχος της ανεξαρτησίας των Αμερικάνικων πολιτειών επετεύχθη, το οικονομικό βάρος ήταν δυσβάσταχτο και οδήγησε τη Γαλλία στη χρεοκοπία. Φυσικά, όλοι γνωρίζουμε πως τα κύρια θύματα μιας οικονομικής κρίσης είναι τα μικροαστικά και κατόπιν τα μεσοαστικά στρώματα της κοινωνίας που οδηγούνται στη φτωχοποίηση. Επιπλέον, ένα απρόσμενο φυσικό γεγονός συνέβη. Από τον Ιούνιο του 1783 ως το Φεβρουάριο του 1784 εκδηλώθηκε μια ηφαιστειακή έκρηξη μεγάλης κλίμακος στη μακρινή Ισλανδία, γνωστή και ως έκρηξη Λάκη, η οποία είχε βαρύτατες επιπτώσεις περιβαλλοντικές, οικονομικές και τελικά κοινωνικές. 12 εκατομμύρια του διοξιδίου του θείου απλώθηκαν σε ολόκληρη την Ευρώπη και μετέτρεψαν τη βροχή σε όξινη. Τα ποσοστά θνησιμότητας εξαιτίας της εισπνοής δηλητηριωδών αερίων αυξήθηκαν. Χιλιάδες πέθαναν στη Γαλλία. Αλληλουχία ακραίων καιρικών φαινομένων ακολούθησε. Στην αρχή, ξηρασίες και θερμά καλοκαίρια, που όμως οδήγησαν στην αύξηση της γεωργικής παραγωγής και άρα στην πτώση των τιμών για τους αγρότες. Μετά ήρθαν οι βαρύς χειμώνες του 1788 και του 1789, που είχαν ως συνέπεια τη μείωση της παραγωγής των δημητριακών, με αποτέλεσμα η τιμή του ψωμιού να αυξηθεί σημαντικά προσεγγίζοντας το 60%. Το γεγονός αυτό έπληξε την πολυάριθμη φτωχή τάξη των πόλεων. Το 1 τρίτο του γαλλικού πληθυσμού επλήγει από την πείνα. Παράλληλα,
το εισόδημα των αγροτών μειώθηκε κατά 20%, με αποτέλεσμα να προκληθεί δυσαρέσκεια και στην επαρχία. Η δυσαρέσκεια, ωστόσο, διέτρεχε εγκάρσια ολόκληρη τη γαλλική κοινωνία, όχι μόνο τις φτωχές τάξεις των πόλεων ή της υπαίθρου, αλλά και την ανερχόμενη αστική τάξη. Από τη μια είχε διαμορφωθεί μια τάξη μεγαλοαστών, που πλούτιζαν από το εμπόριο, τη βιοτεχνία, την ναυτιλία. Από την άλλη, στις πόλεις άρχισαν σταδιακά να διαμορφώνονται μεσοαστικά στρώματα, που διακρίνονταν για την εμφορούμενη παιδεία τους από τις φιλελεύθερες αρχές του διαφωτισμού, αλλά και διακρίνονταν για την επαγγελματική τους ταυτότητα, που κάλυπτε νέες ανάγκες μέσα σε μια διαρκώς εξελισσόμενη κοινωνία και οικονομία. Παρά το γεγονός λοιπόν πως η αστική τάξη άφηνε όλο και ευκρινέστερο το αποτύπωμά της στην οικονομική και πνευματική ζωή της Γαλλίας του 18ου αιώνα, η συμμετοχή της στην πολιτική σκηνή ήταν ανύπαρκτη, γεγονός που δημιούργησε έντονη δυσφορία, θυμό και αισθηματικίας. Το πολιτικό σύστημα της Γαλλίας ήταν η απόλυτη μοναρχία. Ο βασιλιάς, με την κυβέρνησή του, καθόριζε κάθε πτυχή της εξωτερικής και εσωτερικής πολιτικής. Τα αξιώματα νέμονταν κατά κύριο λόγο οι αριστοκράτες, οι οποίοι απολάμβαναν κάθε είδους προνόμια και αρκομιστίες. Η μεγάλη ιδιοκτησία ανήκε σε αυτούς, καθώς και στον ανώτερο κλήρο, δηλαδή στην ηγεσία της Καθολικής Εκκλησίας της Γαλλίας. Επιπλέον, οι δύο αυτές τάξεις δεν είχαν φορολογικές υποχρεώσεις. Οι οικονομικές συνθήκες στις οποίες ζούσαν χαρακτηρίζονταν από σπατάλη, κάποιες φορές τόσο προκλητική, που η σύγκριση με την τάξη των Σαν-Κιλότ ή αλλιώς Αβράκοτων δημιουργούσε τέτοια αποστροφή που γέμιζε με απέχθεια τις ψυχές του 98% του γαλλικού λαού, που αποτελούσε την επωνομαζόμενη τρίτη τάξη. Όλα όσα χρειάζονταν για να βάλουν φωτιά στη γαλλική κοινωνία ήδη υπήρχαν. Τώρα έλειπε μόνο η σπίθα. Δεν θα αργούσε πολύ να προκληθεί και ο κόσμος να αλλάξει. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θέαση και την ακρόαση. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να γράψετε ένα σχόλιο. Πάντα με ευγένεια.